Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθέ και σκήνωσον εμήν και καθάρισον ημάς από πας κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Από σήμερα, καθαρά Δευτέρα, αρχίζει η Αγία μας Εκκλησία, την περίοδο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, η οποία είναι μία περίοδος προετοιμασίας δια της νηστείας, μετανοίας, ιεράς εξομολογήσεως και καλών έργων, για να υποδεχθούμε την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, όπου η αποκορύφωσή της είναι η Αγία Ανάσταση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Εύχομαι σε όλους τους χριστιανούς που βλέπουν και ακούνε αυτό το βίντεο κλιπ καλό στάδιο και στους πνευματικούς αγώνες υπέρ της πίστεώς μας, υπέρ της αγάπης του Χριστού μας, υπέρ της σωτηρίας και αγιασμού των ψυχών και των σωμάτων μας. Εύχομαι καλή περίοδο και ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί μας. Αμήν.